Πρώτον, ότι εγώ είμαι υπέρ της κάψης των νεκρών. Το έχω πει επανειλημμένα, έχω γράψει άρθρα σχετικά. Ναι. Είμαι υπέρ της κάψης των νεκρών, είναι η επιλογή που έχω κάνει για τον εαυτό μου και θέλω να δοθεί ελεύθερα στον Έλληνα πολίτη το δικαίωμα, εάν το επιθυμεί, να μπορεί να το υιοθετήσει. Ναι. Αυτή τη στιγμή λοιπόν έχει γίνει νόμος μετά από σειρά ετών που υπήρχε πρόβλημα. Νόμος από τον κύριο Παυλόπουλο είχε γίνει. Ο κύριος Παυλόπουλος όμως, όπως κάθε φορά που νομοθετούσε, έσπευσε να καταστήσει το νομοθέτημα τον ενεργό, γιατί έβαλε μια παράγραφος που λέει ότι αυτούς τους χώρους καύσης πρέπει να τους ιδρύσουν οι ΟΤΑ. Ναι. Οι ΟΤΑ εξαρτώνται από τα ψηφαλάκια. Τα ψηφαλάκια τα καθοδηγούν και οι παπάδες. Ούτε χιτά δεν μπορούμε να φτιάξουμε. Έτσι. Και δεν μπορούμε να φτιάξουμε χιτά και βεβαίως δεν φτιάχνουμε και αυτό. Ο δεξιός δήμαρχος του Μαρκοπούλου, κύριος συντηρητικός είναι ο άνθρωπος, δεν ξέρω τι ψηφίζει, κύριος Μεθενίτης, αποπειράθηκε να κάνει ένα τέτοιο ίδρυμα σε ένα κενό κτίριο του Δήμου δίπλα στο νεκροταφείο και έπεσε απάνω του Κουκουέ, Πασόκ, ΣΥΡΙΖΑ και ο Μητροπολίτης με κραυγές υπέρ του Ευαγγελίου και της παραδόσεως της Ελληνοορθόδοξης, η οποία λέει ότι πρέπει να σηκώνουν στο χώμα. Ναι. Κανέναν, αλλά βεβαίως εγώ θεωρώ και θα κάνω όλη την προσπάθεια που χρειάζεται ότι πρέπει να φύγει από τους ΟΤΑ που είναι ανάξιοι να την διαχειριστούν αυτή η ευθύνη και να μπορεί, όπως κάνει όλος ο κόσμος στην Αμερική και στην Ευρώπη, να πάει σε έναν ιδιώτη ο οποίος έχει με όρους και προϋποθέσεις που θέτει ο νόμος. Πιστοποιημένα κλπ. Ξέρετε τι κάνουν σήμερα όσοι είναι σε αυτήν την αιμονή, τι θα κάνω εγώ αν αύριο ομιγέννητο έτσι μου τύχει κάτι. Για πείτε μας να μάθουμε. Θα με πάνε στη Βουλγαρία, Ναι. όπου μόλις περνά στα σύνορα έχει 3 μαγαζιά. Βενζίνα γιατί είναι φθηνότερη, καζίνο με μπουρδελάκι γιατί είναι και αυτά φθηνότερα και επιτρέπονται. Τώρα σήμερα μέρα που είναι, κύριε Πάγκαλε, μην το ανοίξουμε έτσι. Φαντάζομαι ότι σήμερα οι ομορθόδοξοι Ναι. Βούλγαροι θα τα έχουν κλείσει σήμερα αυτά, κυρία. Κύριε Πάγκαλε. Και το τρίτο είναι κλίβανος που αναγκάζονται οι Έλληνες οι υπερήφανοι, διωκόμενοι από τους φανατικούς Μητροπολίτες, που δεν λέει το Ευαγγέλιο τίποτα από όλα αυτά, με το μυαλό τους τα έχουν φτιάξει για να μην χάσουν τα λεφτά, να πηγαίνουν στη Βουλγαρία και να καίνε τους νεκρούς και να τους φέρνουν πίσω. Κύριε Πάγκαλε, λοιπόν, να κλείσουμε αυτή τη συζήτηση.